Γεια σας παιδιά, Χρυσοκάτω Παύλα Gamer01 εδώ και ήρθατε σε ένα ακόμη The Last of Us βίντεο. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε κάπου να πάμε στο νοσοκομείο και τέτοια. Τώρα πάμε να συνεχίσουμε. Για πάμε το προηγούμενο βίντεο που είχαμε εδώ πέρα και πάμε να συνεχίσουμε. Λίγο να θυμηθούμε τα παιδιά γιατί έχουμε να παίξουμε πάρα πολύ καιρό. Ας φτιάξω. Εσάς, το πηδάς, σκύβεις το μήνυμα αυτό, δεν ξέρω τι κάνει. Και τώρα τι θέλει να πάμε. Τώρα τι θα το δείξω κάτι. Α, να. Για να δούμε εδώ. Τι είναι. Τι είναι. Ωραία. Για πάμε παιδιά. Πάμε από εδώ. Εκεί. Για πάμε. Αυτό είναι. Καλά. Και συνεχίζουμε. Εδώ έχει κάτι. Όχι, φέρνει για πιστόλι έχει. Δεν είναι. Όχι. Τώρα παιδιά δεν το έδειξα στην κάμερα. Πέρασε ένα λόμπι, αυτό τι ήταν. Και εγώ σκιάχτηκα. Δεν έπρεπε να το δείξω στην κάμερα. Είσαι εδώ. Κλικ. Για πάμε. Σημαίνει πως θα κάνουμε jump και να έφυγα. Κοιτάξτε το παιδιά πως τρέχει τα νερά. Έγινε. Το θέμα. Έλα πήδεξε μετά. Α, μην τρέχεις. Όχι, να πηγαίνει να βγούμε αλλού. Όχι. Και αυτό θα πάει καλά. Πάω το βλακί. Και πετάω μόνο εδώ. Εγώ τι έκανα. Έλα, έλα. Έχεις ξύλο. Ρε, κάνε ρε, αποφυγή σε λέω, αποφυγή. Κι άλλος. Και παιδιά νομίζω πως αυτή ήτανε. Τι είναι. Τελειώνουμε, οπότε πρέπει να κάνουμε ένα μικρό loot και πανεχόμαστε.
παίρνουμε σφαίρες εδώ, ό,τι βγαίνουμε παιδιά. Και αφού λουτάρουμε και αυτό το μέρος, θα βγάλουμε την καραμπίνα. Άντε να δούμε. Τα γρήγορα. Κάμια και πασιάτα. Πώς έβγαλε παιδί. Σκάκης ήταν κοιμωμένη. Τώρα πρέπει να βρούμε άλλον τρόπο. Ο οποίος είναι νεύμα από αυτό το πάνω. Τώρα θέλει λίγο προσοχή. Ωραία, το περάσουμε. Φύγουμε τελειώς. Ωραία. Εντάξει, easy. Δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα. Ούτε εγώ. Ό,τι να σου δω. Πάμε. Που θα μας κάνει. Έχω όρεξη για άλλο. Είναι μωρέ παιδιά. Έχεις για όρεξη πολύ. Πώς το διάλογο είναι. Μπορώ να μην zapomnę. Parę dalej po stronie. Stron pan. Pan to tu. Καλά είχατε παιδιά. Φαίνεται ότι... Κοιτάξτε. Τι είναι αυτό? Ήρθε η ώρα παιδιά να σταματήσουμε εδώ αυτό το βίντεο. Παίξαμε, το προχωρήσαμε λίγο. Από εσάς παιδιά θέλω να κάνετε εγγραφή, κούδινα και μπαλάκι να φτάσουμε τις 110 εγγραφές. Please, πάστε το. Και εμείς παιδιά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!